Σκορπιός. Σταματήστε εδώ. Δεν πρόκειται απλώς για άλλη μια πρόβλεψη. Από τις 8 έως τις 10 Ιουλίου, μπαίνετε σε μια πύλη, ένα σπάνιο, τριήμερο κοσμικό παράθυρο όπου η μοίρα, η διαίσθηση και η θεϊκή ευθυγράμμιση συγκρούονται. Αν δεν είστε συντονισμένοι, μπορεί να χάσετε μια αλλαγή ζωής που προορίζεται μόνο για εσάς. Πριν λοιπόν ξεκινήσουμε, πάρτε μια βαθιά ανάσα και σχολιάστε παρακάτω. Συμφωνώ με το πεπρωμένο μου. Κλειδώστε αυτήν την πρόθεση, επειδή το σημερινό βίντεο αποκαλύπτει τις 3 τεράστιες ενεργειακές μετατοπίσεις που έρχονται προς το μέρος σας, και γιατί το σύμπαν σας έχει επιλέξει να τις λάβετε. Shift 1, το κοσμικό ξεκλείδωμα 8 Ιουλίου. Η σκιά σου είναι το κλειδί. Σκορπιέ, το σύμπαν δεν χτυπάει πάντα απαλά. Μερικές φορές, κλωτσάει την πόρτα προς τα κάτω. Στις 8 Ιουλίου, θα το νιώσετε σαν βροντί, κάτι θαμμένο βαθιά μέσα σας να ανεβαίνει στην επιφάνεια. Δεν πρόκειται για μια ομαλή μετάβαση. Είναι ένα κοσμικό ξεκλείδωμα, μια στιγμή που το κομμάτι του εαυτού σας που έχετε αποφύγει γίνεται το κλειδί για την εξέλιξή σας. Ο Πλούτονας, ο αρχαίος κυβερνήτης σας, ενεργοποιεί μια πύλη σκιάς στον χάρτη σας. Και όταν ο Πλούτονας σας καλεί, δεν είναι ποτέ τυχαίο. Αυτό είναι ομό. Αληθινό. Πρόκειται για την ανάκτηση των κομματιών σας που δεν έσπασαν ποτέ, απλώς θαύτηκαν. Μπορεί να βρεθείτε αντιμέτωποι με ένα έναυσμα, ένα σχόλιο, μια ανάμνηση, την επανεμφάνιση κάποιου από το παρελθόν σας, όχι για να μείνει, αλλά για να σας δείξει πόσο μακριά έχετε φτάσει. Και εδώ συμβαίνει η μαγεία. Δεν θα κάνεις μια σπυροειδή κίνηση. Δεν θα οργίζεσαι. Θα δεις την παλιά αντίδραση να ανεβαίνει και να διαλύεται. Εκείνη τη στιγμή, θα συνειδητοποιήσεις. Δεν είμαι αυτός που ήμουν παλιά. Επειδή η 8η ημέρα του Ιουλίου δεν έχει να κάνει με την αντίδραση στον πόνο, έχει να κάνει με την ενσωμάτωσή του. Η σκιά σου δεν ήταν ποτέ αδυναμία. Ήταν ανεκμετάλλευτη δύναμη. Αυτή η πύλη δεν είναι για όσους έχουν λιγότερη καρδιά. Σας ζητά να καθίστε σε μια κατάσταση δυσφορίας χωρίς να τιμουδιάζετε. Εξέτασε τις πληγές σου όχι με ντροπή, αλλά με περιέργεια. Ημερολόγιο για τραύματα του παρελθόντος. Κλάψε για μια παλιά στεναχώρια. Πες μια αλήθεια που την έχεις ασπαστεί εδώ και χρόνια. Συγχώρεσε κάποιον, όχι επειδή το αξίζει, αλλά επειδή το αξίζεις εσύ. Αυτή είναι η αλχημία της ψυχής. Μετατρέποντας το συναισθηματικό μόλιβδο σε χρυσό, όχι με τη βία, αλλά με την επίγνωση. Και Σκορπιέ, κανείς δεν το κάνει αυτό καλύτερα από εσένα. Στις 8 Ιουλίου, ο κοσμικός καθρέφτης αντανακλά πίσω. Είσαι δυνατός εξαιτίας όσων έχεις υπομείνει, όχι παρά τα όσα έχεις υπομείνει. Είσαι μαγευτικός, μυστηριώδης, συναισθηματικά έξυπνος, επειδή η ζωή δεν ήταν εύκολη, και έμαθες να νιώθεις τα πάντα και παρόλα αυτά να επιβιώνεις. Αυτή είναι η ευκαιρία σας να σταμάτα να κρύβεις τα σημάδια σου. Φόρεσέ τα σαν πανοπλία. Μίλα από την πληγή χωρίς να αιμορραγείς σε όλο το δωμάτιο. Δεν πρόκειται για το να παραμείνεις κολλημένος στον πόνο. Πρόκειται για το να τον αντιμετωπίσεις, ώστε να μην σε ελέγχει πλέον. Τη στιγμή που αντιμετωπίζει το βαθύτερο φόβο σου, τότε είναι που γίνεσαι άφθαρτος. Σημάδια ότι είστε σε αρμονία. Ένα έντονο όνειρο από το παρελθόν, σαν ένα μήνυμα ή μια στιγμή που είσαι επιτέλους έτοιμος να γιατρευτείς. Είσαι διαγερμένος ουί, αλλά μείνε ήρεμος ουί, χωρίς οργή, χωρίς φόβο, απλώς αναπνοή και περισυλλογή. Ξαφνική διάβγεια σχετικά με το σκοπό σου, αυτό που ήταν σκοτεινό τώρα μοιάζει αναπόφευκτο. Μια έλξη προς τη μοναξιά, να γράφεις ημερολόγιο, να συλλογίζεσαι, να κλαις. Μην της αντιστέκεσαι. Η επιθυμία να μοιραστείς την αλήθεια σου, με έναν φίλο, έναν μέντορα ή ακόμα και στο διαδίκτυο. Η σκιά θέλει αέρα. Θέλει ελευθερία. Σκορπιέ, δεν προοριζόσουν ποτέ να είσαι, φως και αγάπη, όλη την ώρα. Γεννήθηκες από βάθος, ένταση, αναγέννηση ψυχής. Κυβερνήθηκες από τον κάτω κόσμο για κάποιο λόγο. Αυτή η πύλη είναι αυτό για το οποίο δημιουργηθήκατε. Ενώ άλλοι φοβούνται το σκοτάδι, εσύ δημιουργείς τέχνη από αυτό. Το αλχημίζεις.
αν υψώνεσαι. Έτσι, στις 8 Ιουλίου. Μην αποσπάς την προσοχή σου. Μην τρέχεις μακριά από τα συναισθήματα. Μη μουδιάζεις αυτό που πρέπει να νιώσεις. Αντί, άναψε ένα κερί. Τραβήξτε μια κάρτα. Γράψε τον πόνο σου σε ποίηση. Συγχώρεσε την προηγούμενη εκδοχή σου που δεν ήξερε καλύτερα. Πες την αλήθεια σου στον καθρέφτη. Ξεχάστε τις ενοχές για το πόσο χρόνο χρειάστηκε η θεραπεία. Αυτή είναι η στιγμή σου να σπάσει την αλυσίδα. Για να βγούμε από τον καρμικό βρόχο. Να δηλώσω. Επέζεις από το σκοτάδι, και τώρα, επιλέγω το φως. Αλλά να θυμάσαι, δεν ήταν ποτέ το φως που σε έκανε δυνατό. Ήταν η ικανότητά σου να κουβαλάς τη φλόγα μέσα στο σκοτάδι και να μην την αφήνεις ποτέ να σβήσει. Δεύτερη βάρδια. Η θεϊκή διακοπή U9 Ιουλίου. Το σχέδιο που δεν περιμένατε. Σκορπιέ, στις 9 Ιουλίου, το σύμπαν ανατρέπει το σενάριο, όχι για να σας τιμωρήσει, αλλά για να σας προστατεύσει. Αυτή είναι μια θεϊκή διακοπή. Μια κοσμική παρέμβαση τόσο ακριβής, που μπορεί να την μπερδέψετε με μια οπισθοδρόμηση. Αλλά δεν είναι. Είναι μια ιερή παράκαμψη, που σε οδηγεί πίσω στην ευθυγράμμιση. Δεν είναι μέρα για έλεγχο ή άκαμπτα σχέδια. Είναι μέρα για ανακατεύθυνση. Η πνευματική σας οδηγή, ο ανώτερος εαυτός σας και οι αόρατες δυνάμεις έχουν παρατηρήσει κάτι. Υπάρχει ένα μονοπάτι που περπατάς, ένα σχέδιο στο οποίο προσκολάσαι, ένα άτομο στο οποίο επενδύεις, και αυτό δεν σε οδηγεί εκεί που νομίζεις. Έτσι τώρα, παρεμβαίνουν, όχι με ψιθύρους, αλλά με μια κοσμική ανατροπή. Πώς μπορεί να εμφανιστεί αυτό? Μια κλήση ή ένα μήνυμα δεν έρχεται την ώρα που το περιμένεις. Μια επαγγελματική ευκαιρία μεταβάλλεται ή εξαφανίζεται. Ένα άτομο σωπαίνει, ακυρώνει ή αποχωρεί. Μια πόρτα κλείνει με δύναμη χωρίς προειδοποίηση. Ή, μια έντονη παρόρμηση να σταματήσω, να κάνω πίσω, να ακυρώσω σχέδια. Μην πανικοβάλλεσαι. Δεν είναι χάος. Είναι διόρθωση. Δεν σε εγκαταλείπουν. Σε ανακατευθύνουν. Τώρα, Σκορπιέ, σου αρέσει ο έλεγχος. Σου αρέσει να γνωρίζεις το σχέδιο, να νιώθεις την ορμή. Αλλά η 9η ημέρα του Ιουλίου δεν έχει να κάνει με τη λογική. Έχει να κάνει με την εμπιστοσύνη. Μπορεί να νιώθετε απογοήτευση, σύγχυση, πόνο. Ίσως να θέλετε να κυνηγήσετε ο μικρομετών ότι φεύγει, να διορθώσετε ο μικρομετών ότι έχει αλλάξει, να σκεφτείτε, γιατί συμβαίνει αυτό. Αλλά παύση. Ανάπνευσε. Αυτό δεν είναι απόρριψη. Είναι αναπροσαρμογή. Το πραγματικό ερώτημα δεν είναι, γιατί συμβαίνει αυτό. Είναι, τι αγνοούσα πριν έρθει αυτή η διακοπή. Επειδή αυτή η παράκαμψη σας δείχνει. Όπου η ενέργειά σου έτρεχε. Όπου έκανες πάρα πολλούς συμβιβασμούς. Όπου ο ανώτερος εαυτός σου είπε, όχι, αλλά το εγώ σου είπε, ναι. Όπου το χρονοδιάγραμμά σας χρειαζόταν προσαρμογή για κάτι μεγαλύτερο. Δεν μπορείς να χάσεις αυτό που πραγματικά προορίζεται για εσένα. Μερικές φορές, το σύμπαν καθαρίζει την ακαταστασία, όχι επειδή δεν είσαι έτοιμος, αλλά επειδή αυτό που έρχεται είναι πολύ σημαντικό για να ανταγωνιστεί τον θόρυβο. Αυτή είναι μια δοκιμασία πνευματικής ευελιξίας. Αν προσκοληθείς στο παλιό μονοπάτι, θα νιώσεις μπλοκαρισμένος, εκνευρισμένος, αποσυνδεδεμένος. Αλλά αν πεις, εντάξει, απελευθερώνομαι. Δείξε μου έναν καλύτερο τρόπο. Αυτό που θα εκτυλιχθεί στη συνέχεια μπορεί να σε εκπλήξει με τον πιο μαγικό τρόπο. Γιατί εδώ είναι το μυστικό. Κάθε φορά που το σύμπαν αφαιρεί κάτι, κάνει χώρο για κάτι μεγαλύτερο. Τώρα, μην κάθεστε απλώς και περιμένετε. Να είστε σε εγρήγορση για ανεπαίσθητα σημάδια. Ένα στίχος τραγουδιού που έχει διαφορετικό νόημα. Ένα απροσδόκητο μήνυμα ή επανασύνδεση. Μια ξαφνική επιθυμία να ακυρώσω σχέδια και να ξεκουραστώ. Ένα απόσπασμα ή ένα βίντεο που επιβεβαιώνει αυτό που η ψυχή σας ήδη γνώριζε. Δώστε προσοχή στο πώς η διακοπή σας ανακατευθύνει. Γιατί δημιουργεί χώρο. Αυτό που ξυπνάει μέσα σου. Ίσως.
Σε επιβραδύνει για να αποφύγεις ένα μελλοντικό λάθος. Αποκαλύπτει το πραγματικό πρόσωπο κάποιου. Διακόπτει προσωρινά την πρόοδό σας, ώστε να μπορείτε να αποτυπώσετε μια βαθύτερη εικόνα. Όμικρον με τόνο, τι και αν είναι. Εμπιστεύσου τη θεϊκή παράκαμψη. Αυτό είναι το GPS της ψυχής σας που επαναβαθμονομείτε. Ο προορισμός δεν έχει αλλάξει, αλλά η διαδρομή έχει. Και αν αγκαλιάσετε την παράκαμψη με περιέργεια, όχι με φόβο, θα συνειδητοποιήσετε. Αυτό που ένιωθα σαν πισωγύρισμα ήταν στην πραγματικότητα το γεγονός ότι η προστασία σου έφτασε νωρίς. Επιβεβαιώσεις για αυτήν την ενέργεια. Εμπιστεύομαι την ανακατεύθυνση. Παραδίνω όμικρον με τόνο, τι δεν με εξυπηρετεί πλέον. Αυτό που φεύγει από τη ζωή μου είναι να κάνει χώρο για την εξέλιξή μου. Η καθυστέρηση δεν είναι άρνηση, είναι θεϊκό συγχρονισμός σε κίνηση. Όμικρον με τόνο, τι αποτυγχάνει είναι μέρος της ευθυγράμμισής μου. Τι δεν πρέπει να κάνετε στις 9 Ιουλίου. Μην κυνηγάς όμικρον με τόνο, τι φεύγει. Μην επιβάλλεις μια σύνδεση, μια συζήτηση ή μια ευκαιρία που αντιστέκεται. Μην καταλήγεις σε αυτοκατηγορίες ή υπερβολικές σκέψεις. Μην αντιστέκεσαι στην παύση, σε προετοιμάζει για κάτι σημαντικό. Αντί. Ας είναι η διακοπή το μήνυμα. Ας είναι η δυσφορία ο δάσκαλος. Αφήστε στην άκρη τη δική σας εκδοχή του σχεδίου, ώστε η θεϊκή εκδοχή να πάρει τον έλεγχο. Τελική σκέψη, Σκορπιέ. Αυτή η πύλη δεν αφορά μόνο μικρομετόνο ότι εμφανίζεται, αλλά ο μικρομετόνο ότι σταματά να εμφανίζεται. Μερικές φορές, η πιο ιερή αλλαγή είναι αυτή που σε τραβάει πίσω, ώστε να μην σπαταλάς ενέργεια σε ένα μονοπάτι που δεν μπορεί να συγκρατήσει τη δύναμή σου. Προστατεύεσαι από την ίδια σου την επιμονή, από το να σπρώχνεις έναν δρόμο που δεν οδηγεί πουθενά. Αφήσου. Εμπιστεύσου την παύση. Τίμα την αλλαγή διαδρομής. Η αναπροσαρμογή σας δεν είναι καθυστέρηση, είναι μια θεϊκή επανείσοδος στο πραγματικό σας χρονοδιάγραμμα. Τρίτη βάρδια. Η μοιρασμένη συνάντηση 10 Ιουλίου. Ένα νέο συμβόλαιο ψυχής ξεκινά. Σκορπιέ, αν έχεις νιώσει αυτό το ήρεμο τράβηγμα στο στήθος σου, σαν να έρχεται κάτι μυστηριώδες, μοιραίο, βαθιά προσωπικό, δεν το φαντάζεσαι. Επειδή η 10η ημέρα του Ιουλίου είναι η μέρα που φτάνει. Αυτή είναι η στιγμή που η πύλη ανοίγει εντελώς και συναντάτε την ενέργεια που μαγνητίζεται εδώ και μήνες. Είτε πρόκειται για άτομο, ιδέα, ζώδιο ή ξαφνική εσωτερική γνώση, αυτή δεν είναι μια συνηθισμένη μέρα. Αυτή είναι μια ενεργοποίηση συμβολέου ψυχής. Αυτή την ημέρα, κάποιος ή κάτι μπαίνει στο ενεργειακό σας πεδίο και κάτι κάνει κλικ. Μπορεί να σκεφτείτε. Νιώθω σαν να τους ξέρω από πάντα. Αυτή η ευκαιρία μοιάζει τόσο ταιριαστή, είναι σχεδόν τρομακτική. Αυτό το όνειρο με καλεί τόσο δυνατά, δεν μπορώ άλλο να το αγνοήσω. Αυτό συμβαίνει επειδή αυτή η στιγμή δεν είναι τυχαία. Είναι το θεϊκό σου ραντεβού, σχεδιασμένο σε όλες τις ζωές. Στο καρμικό σχέδιο της ψυχής σου, ορισμένες στιγμές ήταν πάντα γραφτό να συμβούν. Είναι σπάνιες, αλλά όταν έρχονται, αλλάζουν τα πάντα. Η 10η ημέρα του Ιουλίου είναι μια από αυτές τις μέρες. Και αυτό που φτάνει τώρα δεν είναι εδώ για να σε διασκεδάσει. Είναι εδώ για να σε ενεργοποιήσει, να σε βγάλει από την αναποφασιστικότητα και να σε οδηγήσει σε μια ορμή. Να μεταφέρει τον σκοπό σου από την ιδέα στην πράξη. Αυτό λέει το σύμπαν. Ήρθε η ώρα. Ας ξεκινήσουμε. Πώς θα μπορούσε να μοιάζει αυτή η μοιραία συνάντηση? Γνωρίζεις κάποιον, άμεση ενέργεια. Η συζήτηση ρέει, η οπτική επαφή παραμένει, η αναγνώριση είναι βαθιά μέσα στην ψυχή. Λαμβάνετε ένα μήνυμα, μια προσφορά ή μια πρόσκληση που σας συγκινεί. Δεν ήταν μέρος του σχεδίου σας, αλλά σας φαίνεται αναμφισβήτητα σωστό. Έχεις ένα όνειρο ή ένα όραμα που δεν σε αφήνει να φύγεις, μια γεύση από το επόμενο κεφάλαιό σου. Σκοντάφτεις πάνω σε μια ιδέα, ένα βιβλίο, ένα μάθημα, μια δημιουργική σπίθα, και όλο σου το σώμα λέει, αυτό είναι δικό μου. Αυτές δεν είναι συμπτώσεις. Είναι σήματα της ψυχής, σημάδια ότι ενεργοποιείται μια νέα καρμική συμφωνία.
Και οι επιλογές που κάνεις αυτή την ημέρα θα μπορούσαν να διαμορφώσουν τους επόμενους 6 μήνες ή 6 χρόνια. Αλλά να το θέμα, Σκορπιέ. Η μοίρα μπορεί μόνο να ανοίξει την πόρτα. Πρέπει να την περάσεις. Δεν είναι μια μέρα για να διστάσετε, να σκεφτείτε υπερβολικά ή να αμφιβάλλετε για τη διαίσθησή σας. Μπορεί να μην καταλαβαίνετε πώς θα λειτουργήσει, αλλά θα νιώσετε την έλξη στο έντερο, τα οστά, την κυκλοφορία του αίματός σας. Αυτό είναι το ζώδιό σου. Αυτό είναι το σύνθημά σας για να πείτε ναι. Ναι στη συνάντηση. Ναι στη σύνδεση. Ναι στο άλμα. Ναι στην εκδοχή σου που περιμένεις πίσω από την κουρτίνα, έτοιμος να ανέβεις στη σκηνή. Συγχρονισμοί που πρέπει να προσέξετε. Επαναλαμβανόμενοι αριθμοί, 111, 222, 888. Déjà vu, μια νέα κατάσταση που σου δίνει μια παράξενα οικία αίσθηση. Απροσδόκητες προσκλήσεις και επανασυνδέσεις από άτομα που δεν έχετε δει εδώ και χρόνια. Ρίγη, έντονη ενέργεια, διαισθαντικές αιχμές όταν σκέφτομαι κάποιον, κάτι. Ένα μήνυμα ή πινακίδα που επαναλαμβάνεται, αν εμφανιστεί περισσότερες από μία φορές, είναι αληθινό. Αυτές είναι επιβεβαιώσεις. Λένε, ναι, αυτό είναι. Δώστε προσοχή. Τώρα, αυτή η μοιραία συνάντηση δεν εγγυάται ευκολία. Πολλά συμβόλαια ψυχής έρχονται με ενέργεια ενεργοποίησης. Που σημαίνει ότι μπορεί να είναι έντονα, συντριπτικά, ακόμη και εκνευριστικά στην αρχή. Αλλά αυτή η ένταση δεν είναι φόβος. Είναι αναγνώριση. Νιώθεις το μέγεθος αυτού που εκτιλήσεται, και η ψυχή σου θυμάται τον ρόλο της στην ιστορία. Ρωτήστε λοιπόν τον εαυτό σας. Τι με καλεί σήμερα που δεν μπορώ πλέον να αγνοήσω? Ποιος ή τι μόλις μπήκε στη ζωή μου και μου φαίνεται παράξενα οικείο? Είμαι πρόθυμος να πω ναι, ακόμα και αν δεν ξέρω τι θα ακολουθήσει. Επειδή αυτή η πύλη δεν έχει να κάνει με τη λογική. Πρόκειται για ευθυγράμμιση. Δεν εκδηλώνεις απλώς ανθρώπους και ευκαιρίες. Μαγνητίζεις συχνότητες που αντανακλούν την εξέλιξή σου. Αν αυτή η στιγμή σου φαίνεται μεγάλη, είναι επειδή έχεις μεγαλώσει αρκετά για να τη δεχτείς. Το σύμπαν δεν στέλνει ποτέ αυτό που δεν είσαι έτοιμος να κρατήσεις. Αυτή η συνάντηση δεν είναι απλώς ένα δώρο. Είναι ευθύνη. Λέει, ορίστε η επόμενη εκδοχή της ζωής σου. Είσαι έτοιμος να τη ζήσεις. Τι να κάνετε στις 10 Ιουλίου? Πείτε ναι στο διαισθητικό σκούντιμα, ακόμα και αν σας τρομάζει. Κάνε τη συζήτηση, αυτή που αποφεύγεις ή ονειρεύεσαι. Απαντήστε στο μήνυμα, ακόμα και αν προέρχεται από το παρελθόν. Κάντε αίτηση, προτείνετε, δημοσιεύετε, μιλήστε, αποφασίστε, αναλάβετε δράση με βάση το εσωτερικό σας κάλεσμα. Θεμελιώστε το όραμά σας, καταγράψτε το σε ημερολόγιο, διαλογιστείτε πάνω σε αυτό, διεκδικήστε το φωναχτά. Μείνε ανοιχτός. Αυτό που σε βρίσκει σήμερα είναι αυτό που ζητούσε η ψυχή σου από πάντα. Τελικό μήνυμα. Σκορπιέ, δεν είναι η κατάλληλη στιγμή για να παίζεις με μικρά πράγματα. Η στιγμή έφτασε. Οι παίκτες μπαίνουν στη σκηνή. Το σενάριο είναι άγραφο, αλλά η ενέργεια είναι αδιαμφισβήτητη. Το νέο σου κεφάλαιο ξεκινάει. Μια συμφωνία ψυχής υπογράφεται στο ενεργειακό βασίλειο. Και το «ναι» σου είναι η τελική υπογραφή. Γι' αυτό, όταν η μοίρα χτυπήσει την πόρτα σήμερα, μην κρυφοκοιτάς από το παράθυρο. Άνοιξε την πόρτα. Βγες στο φως. Να έχεις στην κατοχή σου αυτό που φτάνει. Ήσουν φτιαγμένος γι' αυτό. Πώς να ευθυγραμμιστείτε με αυτήν την ενέργεια της πύλης? Τώρα ξέρεις. 8 Ιουλίου η σκιά γίνεται το κλειδί σου. 9 Ιουλίου το σύμπαν διακόπτει για να ανακατευθύνει τον δρόμο του. 10 Ιουλίου ένα νέο συμβόλαιο πεπρωμένου ξεκινά. Αλλά τίποτα από αυτά δεν λειτουργεί αν δεν συντονιστείτε. Πώς? Γιωθείτε. Περάστε χρόνο στην απομόνωση καθημερινά. Ημερολόγιο. Καταγράψτε ενάυσματα, εκπλήξεις,
διαισθητικά αποτελέσματα. Ακολουθήστε την έλξη. Μην αγνοείτε τα σημάδια ή τα ένστικτα. Απελευθερώστε την προσκόλληση. Όμικρον με τόνο, τι φεύγει, αφήστε το. Πες ναι στην ψυχή αντί για τον εγωισμό. Διάλεξε την αλήθεια, όχι την παρηγοριά. Αυτή η πύλη είναι ιερή. Έχετε 3 ημέρες για να προχωρήσετε στην επόμενη εξέλιξή σας. Αυτή είναι η ευκαιρία σας να μετακινήσετε χρονοδιαγράμματα, από τον φόβο στην πίστη, από την επιβίωση στην κυριαρχία. Πριν ξεκινήσετε, αν είστε έτοιμοι να περιηγηθείτε σε αυτήν την πύλη, σχολιάστε παρακάτω. Συμμορφώνομαι με το χρονοδιάγραμμα της πύλης μου. Κοινοποιήστε τι καλείτε. Εγγραφείτε για να ενημερώνεστε, γιατί μόλις ξεκινάμε αυτό τον Ιούλιο, Σκορπιέ. Δεν είσαι εδώ τυχαία. Είσαι εδώ για να μεταμορφώσεις χρονοδιαγράμματα, να ενεργοποιήσεις δύναμη, να ξεκλειδώσεις τη μοίρα. Το σύμπαν παρακολουθεί. Αυτή είναι η στιγμή σου. Τα λέμε στην επόμενη μετάδοση. Λάμψης μαγικό ραβδί. Λάμψης.